Για σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμη βίντεο μετά από τόσο καιρό. Δεν έχουμε να κάνουμε πολύ καιρό. Γιατί τραυματίστηκε το πόδι μου. Ακόμη πονάει, αλλά θα κάνω βίντεο. Ναι, πάμε, εντάξει. Θα κάνω ένα απλό two touch. Το πόδι τώρα. Το αριστερό ρε, κρέμα. Αριστερό. Το αριστερό το μπορώ. Χειρίνο δεν βγάλω σου πόδι, δεν ξέρω πώς. Αλλά θα κάνω Όχι, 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 όχι. Assist, θυμάσαι. Ναι, όπως καταλαβαίνετε δεν μπορώ να στάρω πάντα. Έχεις σκάσει μωρέ και εσύ πολλό σκυλό. Σκάσε, σκάσε. Τι? Δεν μπορώ να στάρω. Δεν μπορώ να στάρω μετά. Ούτε με το δεξί. Ούτε με το δεξί. Με το δεξί θέλει και δεν μπορώ να στάρω. Ναι, εντάξει. Μου το πόδι, μου το πόδι. Αλλά το σκότωσα. Μην παρεξηγείτε παιδιά, είναι άπαλος. Είναι άπειρο το μπρο. Τελειώνω. Την κλείσανε την τρύπα, την κλείσανε. Ναι. Τι όμως ρε. Θα κάνουν όλες σε κάτω, θα κάνουν... Θα πει και απ' έξω η μπόλα, ρε. Το αριστερό. Εγώ δεν το έχω το αριστερό. Ωραία, μην το κάνω το αριστερό. Αριστερό πόδα θα γίνει. Δεν είμαι, αυτό είναι το θέμα. Με το αριστερό θα πέτω. Θα γίνεις. Σαν μπαλερίνα καπουτσίνα κάνω. Το εξασκήσω λίγο. Άμα δεν το έλεγα πολύ θα λέγατε ότι είμαι αριστερός. Δεξιά αριστερό πόδα. Ναι. Και έτσι, και έτσι. Εκεί και σε φάκι. Και το μαχείο φάκι. Με το δεξί δεν θέλεις πάντα εδώ. Με το αριστερό πάντα εκεί. Ναι ρε φίλε, αυτό αριστερό. Μπράβο. Έχουμε και ένα σκυλί εδώ ρε παιδιά. Το σκλί, ένα για το σκλί, ένα για το άλλο σκλί και ένα για μένα. Πάου! Πέρε, θα γίνω αριστερός. Στο δεξί μου ξέρω, μαλάκα. Αυτό ήταν κακό. Πέρε. Καλή τρύπα. Τι? Καλή. Στο δεξί μου πιστεύω. Πάρτε. Τελειώνει. Εδώ. Κλείστε λίγο να τελειώσω. Εδώ. Εδώ. Τέτοια παλιά ρε φίλε δεν την περίμενα από σένα. Ε? Τέτοια παλιά από σένα δεν την περίμενα. Καλή, εδώ, αριστερό. Έξω.
Δεν είμαι αριστερός, αυτό έχω να πω. Έχω κάνει κάτι στο τάξη να ξέρω. Τελειώνει. Πάμε. Εγώ κυριολεκτικά από όταν έσπασα το αριστερό άρχισα να παίζω πολύ καλύτερα με το αριστερό. Όταν δεν... Ούψι. Κάτω από εκεί ρε. Έφυγε. Τελειώνει. Έχει το πίσω. Κάτσε λίγο να... Μην το πεις. Όχι, δεν το πεις. Κάνω πώς ρε. Και εκεί η μπάλα έξω ρε παιδιά. Και συνεχίζουμε μετά από περίπου 10 λεπτά διάλειμμα. 7. Κάπου εκεί γιατί μας έψει η μπάλα εκεί μέσα. Τέλος πάντων πάμε. Πάμε και εγώ λίγο. Ναι, μπορεί. Την επόμενη να βγει έξω. Κάτσε. Την επόμενη θα φύγει έξω. Εντάξει. Ναι, σίγουρα. Το ξέρουμε. Γιατί δεν είμαστε κάτω ρε. Στα πέρα. Είμαστε πάνω. Έξω. Λοιπόν, τώρα θα μου δίνει την μπάλα. Θα κάνω free touch. Και σου. Θα κάνουμε χωρικό. Με ποιον το πάντα. Όχι, εμένα. Και από μια εταιρεία του κινητού. Τείχος ρε. Σε φυγιά από έτσι. 1, 2, 3. Θέλετε να φτιάχνουμε το κανάλι σου. Τι? Το κανάλι σου να φτιάχνουμε. Ναι, καλά. Ναι, γιατί Το πάμε στο τέλος ρε αγόρι μου. Κανάλι μου. Αλλά εσύ ελληνικά μιλάς, εγώ αγγλικά μιλάω. Τι? το κανάλι σου αγγλικά μιλάς. Γενικά δεν μιλάω, αλλά γράφω. Δεν γράφω ποτέ. Ξέρω εγώ αυτά που ανεβάζω. Καλά. Καλά, Roblox ανεβάζεις έτσι κι αλλιώς εσύ. Ναι, Περισσότερο. όλα είναι. Ανέβασε κάρι με κάρι. Ναι. Και τώρα βρήκα και τι κολλάει. Τι κολλάει? Γιατί κολλάει το βίντεο. Γιατί το έβαλα στο βίντεο. Όχι στο high, γιατί θα κολλάει σε χάλια. Γιατί θέλω να βρεις το βίντεο πάνω που μιλάω αυτό. Και... Τι να σου πω. Περίμενε. Να το φαίνονται όλα. Ας μην δεν φαίνονται εκεί πέρα. Ναι ρε φίλε δεν φαίνονται. Και ξέρω εγώ έβαλα στο super fast, όχι στο lowest. Θα ανεβάσω. Εγώ δεν το περίμενα αυτό. Α, είναι και λίγο. Το βούτυρο φίλε. Και εγώ το έχω. Hi! Στα ελληνικά εδώ. Γεια! Τι βρήκαμε το βούτυρο. Και εγώ το. Αυτό είναι δωμά είναι. Α, οκ. Έχει άλλα 4,5 ευρώ. Πήρα από τα μούτια, σου το είπα. Και εγώ το πήρα. Γιατί όταν ήμασταν πάνω, περνατικές κατοικίες Δεν ξέρω να σε σταυρώσω. Εγώ το θέλω. Ελάτε να σε σταυρώσω. Α, είπες να σας. Το θέλεις. Δεν το θέλω. Θα πείτε και ένα Παιδιά, πάμε να το σταυρώσουμε. Για κάποιους
κάποιο λόγο το μπάτερ μου έχει μέσα πλαστικό. Ναι, τώρα μην τους πρίζετε γιατί είναι με μπάλα. Ό,τι κάνουν. Ευχαριστώ. Έλα. Τώρα μην τους πρίζετε για μπάτα και παπακές. Τζάβρος και τζάβρος δεν φύγανε. Έλα. Όχι, μην το κάνεις, θα θολώσει. Απλώς έτσι εγώ. Θα θολώσει, θα θολώσει. Μην το κάνετε έτσι. Κάρασε το καημένο, δεν το έκανε καν. Ναι, να μην το ακουμπήσετε γιατί θα θόλωνε. Είναι ιερό λάδι, μπρο. Δεν θα θόλωνε όμως η κάμερα. Γερό σαν αυτήρα. Άσυ ρε. Έτσι γιατί δεν βρίσκω. Φωτεράκι. Εντάξει. Στα 30 σου. Δεν κρατιέσαι. Σου είπα σου. Θα το ανεβάσω, ναι. Άμα κάνεις τα 4. Να το ανέσω απλά, Α, είναι η ρόζα από το... Στηρίζεται από τη μαλακία. Εντάξει. Φύγετε ρε από την κάμερα. Φύγετε ρε μόνο. Μα δεν φαίνομαι, βλέπω τι Εντάξει, κάνετε. φύγε. Πάρ' και αυτή την παπαριά από εδώ. Έλα, Δεν χρειάζεσαι. Δεν θα πιάσω να. Εντάξει, θα σας ανεβάσω, ναι. Τι όντω. Τώρα να το ανεβάσει. Κάνουμε τόση ώρα βίντεο για να μπείτε εσείς μέσα στη μέση και να μην το ανεβάσω. Εγώ δεν κάθομαι να κάνω edit και να σας κρύβω το πρόσωπά σας. Δεν μας θα κρύβεις.